Πες ότι υπάρχει, εδώ πάνω βάζεις τη φόρμα σου, δηλαδή τα στοιχεία σου και τυπώνεις, έτσι. Ναι. Αυτή σημαίνει ναι. Εντάξει. Okay. Αυτό είναι ένα λευκό χαρτί που το δείτε. Το παίρνεις, βάζεις την πίεση σου, σηκώνεις την πίεση σου για να πατήσει, γιατί μπορεί να παίρνει και χαρτί χωρίς να το τυπώνεις. Εντάξει, βάζεις την πίεσή σου και αυτό εδώ λοιπόν ρούφηξε το χαρτί, το τύπωσε, το τυπώνει εκεί, σε αυτό το σημείο και το βγάζει. Και πριν το αφήσεις, έχει πάρει το άλλο. Έχει πάρει το άλλο, ναι, το βγάζει. Κατάλαβες? Είναι αυτή η κυκλική κίνηση. Ναι. Αυτό είναι το αυτόματο. Ναι. Το αυτόματο κίνηση από εκεί. Εντάξει, ναι. Που αυτή για την εποχή της ήταν, ας πούμε, κάτι το πολύ εξελιγμένο. Βεβαίως. Και μετά... Η εποχή της ποια είναι τώρα. Άρα είναι... Αυτοί πρέπει να ξεκίνησαν πριν τον πόλεμο. Όλα καλά. Υπάρχουν δηλαδή. Υπήρχαν